Τη διαδρομή των όπλων που χρησιμοποίησε ο νεαρός στο Μακελιό στις σχολές του ΟΑΕΔ αλλά και τις επαφές του στο ίντερνετ αναζητούν οι αστυνομικοί. Την ίδια ώρα ένα βίντεο ντοκουμέντο δείχνει τη μεταφορά του νεαρού στο νοσοκομείο αμέσως μετά τον αυτοτραυματισμό του. Ένα ερασιτεχνικό βίντεο διάρκειας μικρότερης του ενός λεπτού δείχνει ξεκάθαρα τις στιγμές έντασης που ακολούθησαν μετά το μακελιό στις σχολές του ΟΑΕΔ. Ο 19χρονος έχει μόλις αυτοπυροβοληθεί. Ο νεαρός είναι πεσμένος στο δρόμο και οι τραυματιοφορείς του ΕΚΑΠ έτοιμοι να τον μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Τα λεπτά είναι κρίσιμα. Στην πλάτη του έχει ακόμα το σακίδιο με τις δεκάδες σφαίρες που είχε μαζί του όταν εισέβαλε στις εγκαταστάσεις της σχολής του. Ένας αστυνομικός κόβει τα λουριά της τσάντας του και οι τραυματιοφορείς του ΕΚΑΠ τον βάζουν πάνω στο φορείο. Την ίδια ώρα το κέντρο της άμεσης δράσης ζητούν να μάθουν την κατάσταση της υγείας του.